Και με αυτά τα λόγια μπορούμε πλέον να καλέσουμε στο βήμα τον βουλευτή, πρώην Υπουργό και αγωνιστή της πόλης μας. Τον άνθρωπο που ήταν, είναι και θα είναι πάντα δίπλα μας. Τον Γιώργο Αρβανίτη. Αν πω ότι δεν αισθάνομαι συγκινημένος, θα πω ψέματα. Εκείνο το οποίο νιώθω είναι ότι οι τρεις φίλοι που προηγήθηκαν λίγο υπερέβαλαν. Και ο Βασίλης ο Καρτάλης και ο Γιάννης ο Αγκούρας και ο Χαράλαμπος ο Ταϊγανίδης είπαν λίγα παραπάνω. Όμως και μόνο η αγάπη τους και η δική σας αγάπη, το γεγονός ότι είστε σήμερα εδώ να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια, με κάνει να αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα. Κύριε Νομάρχα, κύριε Δήμαρχε Θεσσαλονίκης, κύριε Δήμαρχε Ελευθερίου Κορδελιού, κύριε Δήμαρχε Πηλαίας, επικεφαλής της Κομματικής Οργάνωσης Θεσσαλονίκης, κύριε Φραντζή, κύριε Δημόπουλε, κύριε Στεργίου, νομαρχιακοί σύμβουλοι, αντιδήμαρχοι, το φίλο μου τον Βαγγέλη τον Πολύζο, το Ελλήνιο, και να στείλουμε ένα μήνυμα αγωνιστικότητας και νίκης. Μια απάντηση σε όλους εκείνους που προεξόφλησαν τα εκλογικά αποτελέσματα χωρίς το λαό, σε όλους εκείνους που σχεδιάζουν για εμάς χωρίς εμάς. Μαζί πορευτήκαμε, μαζί συνεχίζουμε. Είστε κοντά μου πολλά χρόνια και σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Με στηρίξατε όταν πολιτεύτηκα ως υποψήφιος δήμαρχος της Σικίας. Με βοηθήσατε όταν αποφάσισα να ασχοληθώ με την κεντρική πολιτική σκηνή. Με εκλέξατε 4 φορές βουλευτή. Μου δείξατε τεράστια εμπιστοσύνη. Ελπίζω βαθιά μέσα μου ότι δεν σας απογοήτευσα, ότι δεν σας ξεγέλασα, ότι πάλεψα μαζί σας για να ξεπεράσουμε τα εμπόδια, για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο κόσμο, για να προετοιμάσουμε λύσεις για τη νέα γενιά. Θα κινηθούμε και θα αγωνιστούμε μαζί και τελικά μαζί θα νικήσουμε. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε μπροστά σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Με ευθύνη Πασόκ οδηγούμεθα σε εκλογές στις 4 Οκτωβρίου. Ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο Κώστας Καραμανλής, αναλαμβάνοντας την πρωτοβουλία να προκηρύξει εκλογές, έβαλε πάνω απ' όλα το εθνικό συμφέρον. Μια προεκλογική περίοδος 6 μηνών με εντάσεις, με οξύτητα, θα ήταν καταστροφική για την χώρα μας. Ο Πρωθυπουργός απέδειξε ότι πρώτα έχουμε την πατρίδα μας και μετά τοποθετούμε το κομματικό και ατομικό συμφέρον. Οι επιλογές μας είναι 2. Από τη μία είναι η αλήθεια, η καταγραφή της δύσκολης πραγματικότητας, ο σχεδιασμός και η παρουσίαση συγκεκριμένης πολιτικής και μέτρων, η εφαρμογή ενός ολοκληρωμένου σχεδίου για την ασφαλή έξοδο από την κρίση. Από την άλλη είναι ο λαϊκισμός, η απόπειρα εξαπάτησης, εμπεγμού των πολιτών με ανεύθυνες υποσχέσεις που δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα και οδηγούν τη χώρα σε οικονομική περιπέτεια. Η απουσία οποιοδήποτε σοβαρού μέτρου οικονομικής πολιτικής αποδεικνύει ότι δεν υπάρχει κανένα σχέδιο για την αντιμετώπιση της κρίσης. Οι ανέξοδες υποσχέσεις, οι εξωπραγματικές παροχές αποδεικνύουν ότι ο αρχηγός του Πασόκ ελάχιστα ενδιαφέρεται για το πραγματικό μέλλον της χώρας. Είναι φανερό ότι η προτεραιότητά του είναι η πάση θυσία ανέλυξη στην εξουσία.
και ας πληρώσει ο ελληνικός λαός το κόστος της ανυπαρξίας ουσιαστικών προοπτικών της οικονομίας μαζί τους. Εν μέσω παγκόσμιας οικονομικής κρίσης, ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης επιλέγει την υπερχρέωση, καθώς είναι φανερό ότι μόνο με δανεικά μπορεί να πραγματοποιήσει μέρος των υποσχέσεών του. Άλλωστε είναι γνωστή η τακτική της 20ετίας του ΠΑΣΟΚ, η διόγκωση του δημόσιου χρέους. Θα θυμηθούμε ότι το 1981 ήταν 30% του ΑΕΠ και το 2004 ήταν στο 110% του ΑΕΠ. Έχουν τη συνταγή μιας οικονομικής πολιτικής που οδηγεί στην καταστροφή και στη χρεοκοπία. Η εποχή που διανύουμε είναι καθοριστική για το μέλλον μας. Οι πολίτες δικαιούνται να γνωρίζουν όλη την αλήθεια και κάθε λεπτομέρεια. Οι πολιτικοί πρέπει να περιγράφουμε την πραγματικότητα και να μην συζητούμε μόνο για το περιτύλιγμα. Η πολιτική που ακολουθήθηκε τα προηγούμενα χρόνια οδήγησε σε σημαντικά αποτελέσματα. Μείωση του δημοσίου χρέους, του ελλείμματος, της ανεργίας. Ισχυρός ρυθμός ανάπτυξης πάνω από 4%. Σίγουρα θα μπορούσαν να επιτευχθούν περισσότερα. Όμως ήταν πολιτική επιλογή της κυβέρνησης, η ήπια προσαρμογή και όχι η εφαρμογή μέτρων σοκ. Η διεθνής οικονομική κρίση, η σφοδρότερη των τελευταίων 80 χρόνων, δεν επιτρέπει αναστολές. Είναι φανερό ότι η αντιμετώπιση των νέων δεδομένων με πολιτικές προς συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Έτσι, ο ασφυκτικός έλεγχος στις δημόσιες δαπάνες, ως πόλεμος στην φοροδιαφυγή και την εισφοροδιαφυγή, οι ριζικές διαρθρωτικές αλλαγές είναι τα ελάχιστα απαιτούμενα μέτρα για να μετριαστούν οι επιπτώσεις. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να επισπεύσουμε την έξοδο από την κρίση. Μόνο έτσι η οικονομία μας θα είναι έτοιμη για την κούρσα της νέας ανάπτυξης μετά το 2011. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να επισημάνω ότι μέχρι σήμερα καταφέραμε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και ο Κώστας Καραμανλής, ώστε οι επιπτώσεις από την παγκόσμια κρίση στους κρίσιμους τομείς της ανάπτυξης και της ανεργίας να μην είναι ακραίες. Αν μάλιστα συγκρίνουμε αυτά που συμβαίνουν σε οικονομίες ισχυρότερων κρατών, όπως η Μεγάλη Βρετανία, η Γερμανία, η Ισπανία, που παρουσιάζουν υψηλή ύφεση και υψηλή ανεργία, καταλαβαίνουμε ότι τα μέτρα που ελήφθησαν για να στηρίξουν τους καταθέτες, τους μικρομεσαίους, το χρηματοπιστωτικό σύστημα, τον τουρισμό, τους αγρότες, τους ανέργους και τους οικονομικά αδύναμους, λειτουργήσαν ανασχετικά και βοήθησαν ουσιαστικά κρίσιμες ομάδες του πληθυσμού.